Αγαπημένοι μου φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Μυρίων, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και πάμε τώρα να κάνουμε ένα βίντεο στο οποίο καλείσαι, να το πω έτσι, να επιλέξεις ένα από τα τρία φύλλα. Γιατί ένα από τα τρία φύλλα? Γιατί ταρό? Επειδή εδώ το άνοιγμα είναι για πάρα πολλούς, στοχεύουμε σε συγκεκριμένες συμβουλές. Μπορείς να επιλέξεις αυτό, αυτό ή αυτό. Εσύ λοιπόν που επέλεξες αυτό το φύλλο, για σένα φίλε μου είναι η συμβουλή, είσαι στους ανθρώπους, να το πω έτσι, που θέλουν πάρα πολύ να κόψουν αρνητικές καταστάσεις, στεναχώριες, νεύρα, οτιδήποτε. Και πώς θα το κάνετε αυτό? Κάνοντας τη συμβουλή που σε βοηθάει. Η πρώτη συμβουλή για σένα που επέλεξες αυτό εδώ το φύλλο, που θέλεις να κόψεις τα αρνητικά, τις στεναχώριες και τα λοιπά, είναι ότι όταν είσαι σε πλήρη ηρεμία, να το πω έτσι, όχι την ώρα που είσαι σε ένταση ή σε αρνητική κατάσταση, εντάξει, όταν είσαι σε ηρεμία, τότε αυτό που θα κόψεις, αυτό μάλλον που θα σταματήσεις, δεν θα σε πονέσει. Αυτό είναι το πρώτο σκαλοπάτι. Το δεύτερο είναι ότι θα πρέπει να τα κόβεις ένα-ένα και αυτό το ένα-ένα θα πρέπει να γίνεται για μία εβδομάδα. Τι εννοώ? Εάν σήμερα λοιπόν αποφασίσεις, ενώ είσαι σε ηρεμία, να κόψεις κάτι αρνητικό, το τι αρνητικό το ξέρεις εσύ, δεν χρειάζεται να σου το πω εγώ, μπορεί να είναι ένας τοξικός φίλος ή γνωστός, στον οποίον ας πούμε δεν θα θέλεις να του ξαναμιλήσεις. Αυτό λοιπόν αν το κάνεις σήμερα, περιμένεις μία εβδομάδα και μετά πας στο επόμενο, μέχρι να διώξει σιγά σιγά όλα τα αρνητικά. Εάν πας σε πάνω από ένα, δηλαδή πεις εγώ θα κόψω 2 ή 3, αυτό μπορεί να είναι και στη διατροφή σου, μπορεί να είναι οπουδήποτε. Εκεί λοιπόν δεν θα πιάνει, δηλαδή θα σε βαραίνει και θα κάνεις, πώς να σου το πω, πισωγύρισμα και άντε πάλι από την αρχή. Ο δεύτερος δρόμος είναι, η δεύτερη συμβουλή, αφού λοιπόν κάνεις το πρώτο, επόμενο, δηλαδή πεις αποφασίζω να διώξω αυτό, το επόμενο πράγμα είναι να μην σκεφτείς μόνο πώς θα είναι η ζωή σου μία φορά, αλλά δύο, δηλαδή δύο διαφορετικά σενάρια. Θα πρέπει λοιπόν στο μυαλό σου να παίξουν δύο σενάρια, το ότι έχεις απαλλαγή, πρόσεχε, όχι ένα σενάριο, δύο θετικά σενάρια, και σε αυτά τα σενάρια μην βάλεις κάτι αρνητικό. Θα βάζεις στη ζωή σου, τη σκέψη σου, ότι όλα πηγαίνουν από το καλό στο καλύτερο. Τότε με μαθηματική ακρίβεια θα απαλλαγείς, σαν να λέμε θα αποθηκεύσεις αυτό που έγινε. Πώς κάνουμε αποθήκευση σε έναν υπολογιστή και ολοκληρώνεται, το ίδιο πράγμα. Θα κλειστεί, θα φύγει μόνιμα και εκεί θα αρχίζεις μετά τις 7 μέρες, θυμάσαι, μπράβο, καλό είναι να περιμένεις 4 μέρες και να ξεκινάς το επόμενο, γιατί η κρίση σου θα είναι πολύ πιο δίκαιη. Πάμε για σένα λοιπόν που επέλεξες αυτό εδώ το φύλλο. Εσύ λοιπόν είσαι, εσύ που επέλεξες αυτό το φύλλο, η ταρό θα σε συμβουλέψει πώς μπορείς να αυξήσεις
τη θετική ενέργεια, τη χαρά και όχι μόνο να την αυξήσεις, αλλά να μπορείς και να τη χαίρεσαι, να το πω έτσι. Ο ένας δρόμος, πολύ καλό φίλο εδώ, ο ένας δρόμος είναι να νιώθεις για ό,τι έχεις χτίσει στη ζωή σου, να νιώθεις καλά και σε αυτά που έχεις χτίσει, οτιδήποτε είναι εμπόδιο, να αρχίζεις να το πετάς συνειδητά. Παράδειγμα, ότι καταναλώνεις, ότι έχεις ας πούμε πολλά χρήματα, αρκετά, έτσι, όχι ότι είσαι τρισεκατομμυριούχος, αν είσαι λοιπόν και έχεις μια καλή ευημερία. Παράδειγμα είναι αυτό που φέρνω. Και εντοπίσεις ότι πίνεις ας πούμε 5 καφέδες την ημέρα, τους οποίους τους παραγγέλνεις και πεις, μα θα μπορούσα να πίνω 2 ή 3. Αυτό είναι ένα εμπόδιο μικρό στην ευημερία σου, γιατί χάνεις 120 ευρώ το μήνα. Αν υποθέσουμε ότι ο κάθε καφές έχει 2 ευρώ. Εάν το κάνεις αυτό, στον τομέα που θέλεις να γεμίσεις, γιατί δεν είναι μόνο το οικονομικό ήταν ένα παράδειγμα, μπορεί να είναι αισθηματικό, οτιδήποτε, θα παίρνεις και πολλά περισσότερα. Πάμε λοιπόν για τη δεύτερη συμβουλή. Πολύ ωραία. Η δεύτερη συμβουλή είναι ότι μην τα παίρνεις τόσο σοβαρά όλα τα γεγονότα που γίνονται στη ζωή σου. Όπως ένα παιδί μοιράζεται, έτσι να αρχίσεις να μοιράζεις και εσύ. Το δώρο που θα κερδίσεις, εάν το κάνεις αυτό, είναι όχι απλά θα βγεις από τη φυλακή, αλλά θα αρχίσεις να βλέπεις πολύ πιο ξεκάθαρα τα πράγματα. Και οι 2 συμβουλές αυτές, εάν τις κάνεις, όχι απλά θα γεμίσεις και θα αποθηκεύεις αυτό που θέλεις να γεμίσεις, να το πω έτσι, αλλά πια θα είσαι και πιο συγκροτημένος άνθρωπος. Θα αλλάξει λιγάκι ο χαρακτήρας σου προς το πολύ καλύτερο. Δεν θα το δεις μόνο εσύ, θα το δούνε και οι γύρω σου. Και πάμε λοιπόν και για σένα, αγαπημένε μου φίλε, που επέλεξες αυτό το φίλο. Η Ταρό εδώ εσένα θέλει να σε συμβουλέψει ή χρειάζεσαι συμβουλή, να το πω έτσι, για τη χαρά. Τι εννοώ τη χαρά? Εδώ λοιπόν θα σου δώσει μία συμβουλή. Εσύ λοιπόν έχεις κόψει, έχεις σταματήσει κάποια χόμπι, κάποια πράγματα που σου δίνουν χαρά. Εδώ λοιπόν έρχεται να σε συμβουλέψει τι να κάνεις για να επανέλθεις σε αυτή τη χαρά, γιατί αυτή η χαρά, αυτή η ενέργεια είναι και η πηγή της φόρτισής σου, να το πω έτσι. Εσύ λοιπόν είσαι ένας άνθρωπος που γεμίζει. Όλοι οι άνθρωποι, όχι μόνο εσύ, αλλά κυρίως εσύ, έχεις χάσει πώς να το πω, δεν γεμίζει την μπαταρία σου, με αποτέλεσμα κάθε μέρα να νιώθεις ενεργειακά κουρασμένος. Να λες κάτι, δεν μπορώ άλλο, τι γίνεται, γέρασα, γιατί δεν μπορώ, καταλαβαίνεις το περίπου πώς θέλω να το πω. Εσένα λοιπόν η πρώτη συμβουλή που δίνει είναι τότε αντικατέστησες αυτά τα πράγματα, τα χόμπι που έκανες, με κάτι το οποίο ο τομέας που βρίσκεται αυτό που κάνεις, δηλαδή αντικατέστησες, λέμε τώρα, το περπάτημα, πες ότι σου άρεσε το περπάτημα στη φύση, με
το βλέποντας reels στο TikTok παράδειγμα. Και κάποια από αυτά τα βίντεο είναι αρνητικά. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα το ότι εκεί που έπαιρνες μόνο θετικές εντυπώσεις με το περπάτημα, είναι παράδειγμα αυτό που λέω, είναι ότι στο άλλο παίρνεις για λίγη ώρα κάτι θετικό, υπνοτίζεται το μυαλό σου και ξαφνικά σου πετάει ένα βίντεο το οποίο σε στεναχωρεί και τι κάνετε, χάνεται η ένωση με τον ανώτερο εαυτό σου. Ο ανώτερος εαυτός σου είναι, πώς να το πω, είναι αυτός που θα σου πραγματοποιήσει τις επιθυμίες σου. Γι' αυτό και τον τελευταίο καιρό ή τα τελευταία χρόνια δεν γίνονται οι επιθυμίες σου όπως ακριβώς τις σκέφτεσαι. Έχουν άλλη κατάληξη. Η δεύτερη συμβουλή είναι, η οποία είναι πάρα πολύ εύκολη, πολύ απλή, είναι ότι πάρε αποφάσεις μαζί με ανθρώπους που σε αγαπάνε, φίλοι, συγγενείς, η σχέση σου, οτιδήποτε, και πήγαινε κάπου που αγαπάς, να γλεντήσεις λιγάκι. Αυτό θα πρέπει να το κάνεις, αγαπημένοι μου φίλε και φίλοι, τουλάχιστον μία φορά στην εβδομάδα, τουλάχιστον. Και δεν πιάνει, θα το κάνω 3 φορές αυτή την εβδομάδα και άλλες 2 εβδομάδες θα κάτσω. Θα πρέπει να το κάνεις, γιατί θα ξεκινήσεις όχι μονάχα να φορτίζεις, αλλά και να αποθηκεύεις. Είναι πολύ σημαντικό και μετά οι αποφάσεις σου θα είναι σοφές και θα επανέλθεις εκεί που έπρεπε να είσαι. Έχει αλλάξει λιγάκι το μονοπάτι σου. Αφού τα κάνεις λοιπόν αυτά τα 2 επιτέλους, τι θα κερδίσεις? Είναι πολύ μεγάλο αυτό που κερδίζεις. Θα κερδίσεις ομορφιά, θα κερδίσεις γοητεία, αυτοπεποίθηση. Επιτέλους θα μπορείς να σηκώνεις τα βάρη των αλωνών χωρίς να κουράζεσαι. Σου είπα λίγα, μόνο 3 από αυτά που είναι να κερδίσεις. Αυτά λοιπόν και για σένα φίλε μου που δεν μπήκες, όπως λέω συνέχεια, τυχαία σε αυτό το βίντεο. Η συμβουλή είναι πάντα διαχρονική της Ταρό. Οποιαδήποτε στιγμή δεις το βίντεο σημαίνει αυτή είναι η στιγμή που πρέπει να το δεις και να βοηθηθείς. Και φυσικά κάνε μία εγγραφή στο κανάλι μου να βλέπεις γρήγορα τα βίντεό μου. Σχόλιο και like βοηθάει πάρα πολύ. Αν έχεις κάποια απορία είτε γράφεις στα σχόλια ή στείλε μου προσωπικό μήνυμα. Και φυσικά μπορείς να κλείσεις και μια συνεδρία για στοχευμένη συμβουλή, όχι μόνο με την Ταρό. Στην επίσημη σελίδα μου λέω όλους τους τομείς που μπορώ να βοηθήσω. Αυτά λοιπόν, σας αγαπώ πολύ, καλή συνέχεια, φιλιά πολλά.